Θέλω να πω λίγο για τη διαδικασία, γιατί η ταινία καλύτερα να αφήσουμε την ηρεμία της. Το μόνο που θα πω ήταν ότι ήθελα να δω την Αθήνα, επειδή την έβλεπα ήδη για κάποιο διάστημα λίγο άδεια από ανθρώπους, χωρίς μεγάλη προσπάθεια. Λίγο ήθελα να τη δω σαν αρχαιολόγο του μέλλοντος. Τι αφήνουμε πίσω μας δηλαδή. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Γυρίστηκε μέσα σε 3 χρόνια, μάζευα αυτά τα τεκμήρια, τα έβαλα στη σειρά κάπως. Με πολύ το δικό μου υποκειμενικό τρόπο. Είναι μια ταινία που δεν γίνεται τίποτα, απλά τη βλέπω σαν αρχαιολογικά ερείπια. Πώς να βλέπεις την Αθήνα, γυρίστηκε μέσα σε 3 χρόνια καλοκαιρινούς μήνες που είναι σύντομα. Όλο το χρόνο έχει και χειμώνα, όλο το χρόνο και όλες τις ώρες. Δηλαδή είναι και καλοκαίρι, είναι και χειμώνα, είναι και ντοβή ξημερώματα, είναι και απόγευμα. Κι άλλο πλέον. Θα ήθελα πρώτα να πω κάτι για την ταινία της Μαρίνας, η οποία με ενθουσίασε, γιατί νομίζω ότι κατάφερες να κινηματογραφήσεις τον χρόνο. Και αυτό είναι πολύ δύσκολο και μεγάλη επιτυχία. Και είχε επίσης πολύ ενδιαφέρον και η δουλειά σου, αλλά και όλες οι υπόλοιπες. Είναι μια πολύ εκλεκτική πραγματικά επιλογή. Κατάφερες στον μήνα μέρη, στον τεχνικό τρόπο, να συνδέσεις έτσι όλες αυτές τις παράξενες σκέψεις, αφηγήσεις, όπου υπάρχει το αστικό τοπίο, υπάρχει σαφώς η μουσική, υπάρχει και η σιωπή. Και υπάρχει έτσι και ένας συνδετικός κρίκος, ας πούμε. Εντάξει, η τελευταία ταινία αδικήθηκε κάπως, αν μπορεί για τους γαλλομαθείς, για βάση φορές, οδηγείται σε ένα επίπεδο, ας πούμε, σινεμά σοκ, ας πούμε, στο τέλος. Αλλά αν την τοποθετήσεις μέσα σε όλη, πώς να το πω, τη σύνθεση των επιλογών, όλες οι αφηγήσεις αυτές συνομιλούν. Τώρα, το piano play δεν είναι τίποτα το στερακτικό, είναι κάτι σαν το... σαν τη σειρά των ταινιών μικρού μήκους που κάνει ο Τζάρμους, το «Καφές και τσιγάρα», το «Coffee and Cigarettes». Είναι μια σειρά την οποία κάνω ανάμεσα από άλλα μεγαλύτερες, ας πούμε, συνεργασίες για το γούστο μου, και όταν γεμίσει το τασάκι με αρκετές γόπες, ο στόχος μου είναι να παιχτούν όλα μαζί. Οπότε είδαμε το τρίτο μέρος. Το δεύτερο το δείξαμε πέρυσι, εδώ, ναι. Το «Cello Lessons». Ναι, ήταν ένα... Αυτό είναι μια σειρά πορτρέτων μουσικών οργάνων και κατ' επέκταση και των μουσικών, των δεξιοτεχνών, ας πούμε, που τα χειρίζονται. Πέρσι με είχατε φιλοξενήσει με ένα ωραίο πορτογαλέζικο τσέλο. Φέτος ήταν ένα μικρό αφιέρωμα σε ένα εμβληματικό όργανο της δεκαετίας του 60, το συγκεκριμένο μοντέλο ήταν από τη δεκαετία του 70, το οποίο το χειρίζεται τώρα ένας νέος μουσικός, ο Κώστας Σιώλης. Και ταυτόχρονα θα έλεγα ότι είναι και ένα κλείσιμο του ματιού σε μια ταινία που είχε επιλέξει πέρσι. Kip Klinger, που ήταν το διπλό πορτρέτο για τον James Benning και τον Linklater. Το Film Fronts. Είχε πέρσι λοιπόν, είχε παρουσιαστεί στην ταινιοθήκη ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον ντοκιμαντέρ, το οποίο ήταν ένα διπλό πορτρέτο, δύο εντελώς ανώμιων, ας πούμε, δημιουργών ενός πάρα πολύ γνωστού πλέον, από την άποψη ότι έχει και Έλληνα παραγωγό, ο σκηνοθέτη του Before Midnight, μεταξύ των άλλων του Richard Linklater, και του James Benning, ο οποίος είναι ένας εντελώς άγνωστος, αλλά με τεράστια φιλμογραφία δημιουργός, ο οποίος κάνει κάτι, ας πούμε, αυτό που λένε φιλμ περιβαλλοντικής παρατήρησης. Οπότε προσπάθησα να κάνω κάτι τέτοιο και εγώ, δηλαδή να κάνω δύο project σε ένα. Ποια είναι η σχέση σου με τη μουσική? Πώς? Ποια είναι η σχέση σου με τη μουσική? Η σχέση μου, με σεβασμού θα έλεγα. Δεν παίζεις κάποια τα μουσικά όργανα, τα πληκτηματογράφεις. Το δικό μου όργανο είναι η κάμερα. Και προσπαθώ να το χειρίζομαι με μουσικότητα. Υπάρχουν ερωτήσεις? Ναι, να ρωτήσω εγώ κάτι. Δημήτρη, από το μικρόφωνο. Ναι, πειράζει. Πήγαμε το επαγγέλμα. Δύο παρατηρήσεις να κάνω. Μου άρεσαν και εμένα πάρα πολύ και της Μαρίνας, που έχει, ας πούμε, είναι ένας νεότερη κινηματογραφίστρια. Μαρίνα, η πρώτη σου δουλειά είναι? Όχι. Αλλά είχε μια μεγάλη ωριμότητα και αυτή, ας πούμε, σαν ένα λάκρυμε ρεύμα, ας πούμε, ήταν.
δυνατό. Δημήτρη, ναι, ήταν μια διαφορά με το τσέλο, αλλά όπως λες, μ' αρέσει όλες αυτές οι ψηφίδες. Πες μου κάτι, αυτό το κομμάτι, ας πούμε, που καταστρέφεται το πιάνο και ανασυντίθεται, για εξήγησέ το μας λίγο, γιατί και επίσης, ας πούμε, λες ότι είναι ένα εμβληματικό όργανο, εντάξει, εγώ δεν ξέρω πολλά πράγματα, ίσως θέλουμε να ακούσουμε κάτι παραπάνω. Okay. Τώρα τι να, πόσο μπορεί να εμβαθύνει κανείς στο... γιατί... παρόλα αυτά, η ιδέα ήταν αυτός ένας φίλος μας, πολύ καλός μουσικός, ο οποίος μου είπε ότι θα κάνει σέρβι στο ουρανό. Οπότε, εμένα που μου αρέσει να βλέπω, πώς να το πω, την πίσω πλευρά, γιατί κατά κάποιο τρόπο και εγώ κάνω το σινεμά, είμαι από την πίσω πλευρά, δεν είμαι μπροστά. Σκέφτηκα ότι αυτή η αποδόμηση, τέλος πάντων, του οργάνου θα είχε ένα κινηματογραφικό ενδιαφέρον. Η πραγματικότητα είναι πως δεν έχει τρομερό ενδιαφέρον το να βλέπει κανείς κάτι να αποσυντίθεται. Και σιγά σιγά το ένα φέρνει το άλλο και πώς να το πω τώρα, τέτοιου είδους οπτικοακουστικές, φιλμικές κατασκευές, ας το πούμε έτσι, σαν τη δική μου, επανέρχονται κάπως στα βασικά του κινηματογράφου. Δηλαδή, ξεκίνησε το σινεμά, δεν υπήρχε ένα μεγάλο team, καλλιτεχνική διεύθυνση, ηχοληψία, ηθοποιοί. Υπήρχαν οι άνθρωποι με μία μηχανή, οι οποίοι έκαναν κάτι από το τίποτα. Οπότε, κάπως έτσι είναι και η δική μου προσέγγιση. Το όργανο πάντως, για να επανέλθω λίγο πιο σοβαρά στην πολύ σωστή τοποθέτησή σου, είναι ένα όργανο το οποίο παραδόξως σχεδιάστηκε στα δεκαετία του 60 και απευθυνόταν κυρίως σε βετεράνους του Βιετνάμ, οι οποίοι πήγαιναν σε κέντρα αποκατάστασης για να συνέλθουν από το φοβερό σοκ, ας πούμε, το οποίο είχαν υποστεί. Οπότε ήταν μια κατασκευή, δηλαδή είναι να έχει μια φορητότητα, αλλά ταυτόχρονα να έχει και μια, πώς να το πω, μεγάλη δυνατότητα μουσικοτήτων, ας πούμε, στην εφαρμογή του. Αυτό λοιπόν το όργανο, το οποίο κατά κάποιο τρόπο ήταν ένα φτηνό όργανο σε σχέση με πιο σημαντικά μουσικά όργανα, ένα γραμ πιάνο, έτσι, ο Σεντόφερ, παράδειγμα. Yeah. Το συμπεριέλαβαν στη δημιουργική τους προσέγγιση μεγάλη μουσική της δεκαετίας του 60, όπως ο Keith Jarrett, ο Miles Davis, ο Frank Zappa, συγκροτήματα rock, οι Doors, τα βέβαια. Και έδινε μια ιδιαίτερη πινελιά ηχητική στις αποπλοές τους. Και εμείς κλείνουμε το μάτι μουσικά, με πολύ προσοχή για να μην έχουμε προβλήματα με τα μουσικά δικαιώματα, και υπάρχουν πολύ πολλές μικρές βινιέτες από αυτή την περίοδο στις οποίες αποπειράται, ας πούμε, να μας υπενθυμίσει ο μουσικός σε παράλληλη δράση με το σέρβις του οργάνου του. Αλλά είπα πάρα πάρα πολλά για κάτι πάρα πολύ μικρό, δεν είναι ώρα αυτό. Συγγνώμη. Ευχαριστούμε πολύ. Κάποιες άλλες ερωτήσεις υπάρχουν? Καλησπέρα. Είμαι φίλος της Μαρίνας, χάρηκα πολύ που είδα και την ταινία της. Αν μπορούσα να αποστάξω όλες τις ερωτήσεις που έρχονται στο κεφάλι μου σε μια ερώτηση, θα ήθελα να τη ρωτήσω δημοσίως, γιατί επέλεξε να εκφραστεί μέσα από την τέχνη του κινηματογράφου, πώς διάλεξε αυτό το μέσο, τι σημαίνει για αυτή η τέχνη. Αυτό. Ευχαριστώ. Κάτι που απλά κάνω. Δεν μπορώ να δώσω ακριβώς απάντηση. Ξέρεις ο John Ford είπε, I'm John Ford, I make westerns. Κάνω άλλη. Κάτι άλλο. Να κάνω και εγώ μια ερώτηση. Μάλλον να
προτείνω κάτι στο, στο φίλο που έκανα στην ταινία με... Επειδή ανέφερες μια άλλη ταινία που είδες πέρυσι, θέλω να σου ρωτήσω πώς έχεις δει το Wavemakers της Caroline Martel το, για τον Μαρτενό. Η δικιά σου ταινία μου θύμισε πολύ, αυτό είναι μια ταινία που βγήκε πέρυσι από μια Καναδέζα σκηνοθέτη η οποία ασχολείται με το, με το Λεζόν Μαρτενό. Το Μαρτενό, ο Μαρτενό ήταν ένας εφευρέτης που είχε φτιάξει ένα πολύ παρόμοιο όργανο με αυτό που μας έδειξες. Και... Για την ακρίβεια υπήρχε ένα Όντ Μαρτενό στο πάνω μέρος, ας πούμε, του οργάνου. Τώρα... Αλλά δεν εμβαθύναμε πολύ σε αυτό. Ήθελα απλά να σου πω ότι θα σ' άρεσε πάρα πολύ να το δεις αυτό το φιλμ. Να το δεις. Και επίσης να σου πω συγχαρητήρια για αυτό που έκανες. Μου άρεσε πολύ ο ρυθμός της ταινίας σου. Προσωπικά θα ήθελα να δω κι άλλο. Αυτό είναι το μόνο πρόβλημα. Σε ευχαριστώ. Πραγματικά. Αλλά η φόρμα έχει ενδιαφέρον όταν είναι κοντή. Για μένα τουλάχιστον. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.